Και πάμε τώρα στα νέα του Σάκη. Ο Σάκης Ρουβάς φωτογραφήθηκε για το περιοδικό L'Officiel έτσι όπως δεν τον έχουμε συνηθίσει, με τατουάζ, γραβάτες, κουστούμια, δείχνοντας την πιο κρυφή σκοτεινή του πλευρά. Σε ερώτηση αν ήταν θέμα ηλικίας, τα στυλ που έχει αλλάξει, απαντά: τι θα πει η ηλικία, είναι θέμα διάθεσης. Αυτό που κατάλαβα τα τελευταία χρόνια είναι ότι το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι απλά να είσαι ο εαυτός σου. Είναι το μόνο για το οποίο δεν χρειάζεται να προσποιηθείς. Ή είσαι ή δεν είσαι. Διαφορετικά μπαίνεις σε μια κατάσταση σχιζοφρένειας. Τις μισές ώρες να είσαι εσύ και τις υπόλοιπες να είσαι κάποιος άλλος. Για να μην χάσεις το μυαλό σου, πρέπει να είσαι κοντά στην καρδιά σου. Όσο μπορείς βέβαια, διότι υπάρχουν και οι συνθήκες, υπάρχουν και οι άλλοι. Αλλιώς στο κρεβάτι σου, αλλιώς είσαι όταν κάνεις σπορ. Δεν είναι όλες οι ώρες ίδιες. Αυτό που λέω λοιπόν δεν είναι ότι είμαι συνεχώς ο ίδιος, απλά είμαι αυτό που αισθάνομαι εκείνη τη στιγμή, την κάθε στιγμή. Όταν ο δημοσιογράφος τον ρωτά ότι ότι είναι Γερμανοί και μιλάνε για την Ελλάδα και τον ρωτά: την Ελλάδα την ξέρετε καθόλου, πόσους ταρέχει αυτή η αναξιόπιστη χώρα, ο Σάκης απαντά: θα σας έλεγα ότι έχει πάρα πολλούς, τον Πλάτωνα, τον Σοκράτη. Ο δημοσιογράφος τον ρωτά ξανά: μετά από αυτούς έβγαλε κανέναν, ο Σάκης απαντά: αν ήμουν και διαβασμένος Γερμανός θα σας έλεγα για τον Ελίτη, τον Καβάφη, και αν ήμουν και φιλόμουσος θα σας έλεγα ότι έχει και τη Μελίνα Μερκούρη και την Άννα Μούσχουρη, το Χατζηδάκι και τον Θεοδωράκη. Αν ήμουν άνθρωπος που παρακολουθεί την Eurovision θα σας έλεγα και την Παπαρίζου, την Βύση, τον Ρουβά. Στο ραδιόφωνο του Μάντο, Δημήτρης Ουγγαρέζος σατήρισε τον ανούρισμα του Σάκη Ρουβά στην κόρη του για χάρη διαφημιστικού σποτ και σαν πρώην συνεργάτης του που τον γνωρίζει καλά, μιμούνταν ακριβώς τη φωνή του.